Ο Θεός των Πατέρων ημών οποίων αείμεθυμών κατά τη συνεπίκειαν μη αποστήσεις το έλεος σου αφήμων, αλλά τες αυτών οικεσίες εν ειρήνη κυβέρνησαν την ζωήν ημών. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύματι, ημάν εφημών ημί Χριστού υμνήσομε, Εκατερίνα την Θεία και Πολιούκοσίνα, την βοήθεια ημών και αντίληψην. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Νίκας την βασιλεύση κατά βαρβάρων το ρούμενο και δώσον φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Τον σον δωρεόν αξίους ημάς πίσον Θεοτό και Παρθένε. Να δείτε ο κύριος καθήτης. Παρορώσα τα πλημελήματα ημών και παρέκουσα η άματα τους εμπίστην λαμβάνοντας την ευλογία σου άκραντε. Ξεκινάμε σήμερα τη λειτουργία αυτού του χώρου με ένα ταξίδι. Ένα ταξίδι στα άστρα, τα άστρα που έχουν εμπνεύσει όλους μας. Έχουμε δώσει ευχές όλοι κάτω από τα άστρα, έχουμε δώσει όρκους κάτω από τα άστρα, αγάπη ή άλλους όρκους. Πιστεύω το φως το οποίο ταξιδεύει αυτή τη στιγμή από το σύμπαν για να φτάσει εδώ πέρα, όποτε φτάσει να ξαναβρει την Κρήτη μας στα ίδια επίπεδα φωτορύπασης που υπάρχουν τώρα, που είναι ελάχιστα, και να ξαναβρει τους κριτικούς υγιείς και ευαίσθητους όπως είμαστε σήμερα. Γιατί στις δύσκολες εποχές που περνάμε, ο βραχνάς της οικονομικής κρίσης κάνει τον κόσμο να ασφιχτιά και να απελπίζεται, μια ομάδα εθελοντών πολιτών της Ιτίας απέδειξε ότι τα όνειρα δεν κουτσουρεύονται σαν τους μισθούς. Και ονειρευόμαστε και ομαδικά δίνουμε σάρκα και οστά στις τρελές, όπως είπαν οι ιδέες μας. Θα ήθελα προφανώς να εκδηλώσω την βαθιά μου συγκίνηση και ικανοποίηση για το τι βλέπω και το τι άκουσα που κάνω. Γιατί νομίζω σε δύσκολες μέρες περνάει η χώρα μας, ο λαός μας. Κάθε τι το οποίο δείχνει τη δημιουργικότητα που μπορεί να έχει αυτός ο λαός, είναι ένα μεγάλο παράδειγμα για όλους, οι οποίοι δεν έχουν συνηθίσει στο να είναι δημιουργικοί. Είχαν συνηθίσει στο απλό να περιμένουν από άλλους. Άρα λοιπόν είναι ώρα για αυτό το πολύ ωραίο παράδειγμα να το ακολουθήσει και πολύ άλλος κόσμος και γι' αυτό πρέπει να γίνει και γνωστό σε πολύ περισσότερο κόσμο. Ευχαριστώ λοιπόν για την πρόσκληση και ευχαριστώ για αυτό που κάνατε.